ταυλάκι με γυμνό μάτι. Τι σκανάρι δηλαδή, αυτό δεν είναι βλέμμα, είναι αξονικός τομογράφος. Σου κάνει μαγνητική και ακτινογραφία και φωτοτυπία ταυτότητας μαζί, αν την έχεις στην τσέπη. Το έχουμε ξαναδεί όμως αυτό το βλέμμα να πέφτει, πάλι σε ξανθιά, πάλι με τα κούνια, πάλι με καμπύλες. Κοίτα να δεις σύμπτωση. Είναι οι αδυναμίες που λέμε. Παρακαλώ, δεν θα πάρετε καμία δήλωση. Βρήκαμε τον Γιάννη Λάτσιο στο αεροδρόμιο κατά την επιστροφή του από την Κύπρο. Τι να πρωτορωτήσουμε τον κριτή του dancing. Να το ρωτήσουμε για τη χημεία του με την παρουσιάστρια του σοου Ζέτα Μακρυπούλια. Να ρωτήσουμε για τις φωτογραφίες της Ελένης Μανεγάκη. Είδατε στο περιοδικό και Πολύ μπερδεμένα τα πράγματα με αυτούς τους επώνυμους. Άλλον ρωτάς και άλλος απαντάει. Δώσε μια και τη Ζέτα. Θα δώσω. Μήπως υπάρχει αλληλεγγύη. Μ' αρέσει πολύ που κάθε εβδομάδα στη Ζέτα της κάνεις άλλο μακιγιάζ στο dancing. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό. Ναι, ναι.